Παίρνα και το όρο. Έπιασε. Ωραία. Συνάδελφε, Ναι, σε παρακαλώ να το μεταφέρουμε στο χειρουργείο. ναι. Μετάφερε το να με το κρεβάτι. Το πάμε στο θάλαμο. Σε αυτόν εδώ. Αφήστε τον εδώ. Ξαπλώστε τον εδώ πάνω. Να ξαπλώσει και ίσια. Πολύ ωραία. Ωραία. Λοιπόν, βάλτε τον τα καλώδια όλα. Για τους παλμούς, όλα. Ωραία, τους βλέπω μόλις τώρα. Τους παλμούς τους βλέπω. Ωραία. Οπα. Καλησπέρα σας. Ωραία, θέλω... Θέλω ένα πνεύμα και βαβάκι. Πεταντίν. Θέλω πενταντίν και βαβάκι. Μ' ακούτε, συνάδελφε? Ναι, δεν μπορούμε να περάσουμε. Αν περνούσε τώρα, θα περνούσε. Θέλω πενταντίν και τέτοιο. Και βαβάκι. Τέλεια. Συνάδελφε, μπορείς να βγάλεις λίγο τη γάζα στην πληγή? Πού είναι ακριβώς η πληγή και εγώ τον έφτα. Στο αριστερό πόδι, στο... Ανέβα πάνω στο καμό μου. Τη βγάζει εδώ, συνάδελφε. Όχι. Θέλω να με φέρεις τσιπιδάκι, ένα νηστέρι. Από πέρα είναι. Ωραία, κάτσε να το βάλω πετατή. Αποστηρωμένος έφερα πάρε. Ωραία. Θα με φέρεις και νηστέρι και τέτοιο. Που σε είπα, τσιπιδάκι. Κάτσε να καθαρίσω μία την πληγή. Πάρε. Από την πιδάκι και το μυστέρι. Θες και άλλη αίμα να το βάλουμε από την αρχιδία. Έχετε βάλει Ορίστε. αρχιδία. Χρειάζεται εγώ και έχει χάσει τα πόδια από την πληγή. Ναι.